Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, καλούμε στο βήμα μετά από 2,5 και πλέον ώρες, οπότε το μυαλό και η ψυχή είναι κουρασμένη. Επειδή όμως αυτά που θα αναπτύξω δεν είναι για μένα και για τους στίχους, γι' αυτό σας παρακαλώ να σηκώσετε όλοι σας το αριστερό χέρι ψηλά. Άντρες, γυναίκες. Εκεί έκανε λάθος, το δεξί, το άλλο είναι το αριστερό. Και ο κύριος σήκωσε και τα δύο χέρια. Δεν πειράζει, ένα χειροκρότημα. Όλο αυτό, κύριοι, ήταν για να αλλάξουμε ψυχολογία. Για να μπορέσουμε να μπούμε στο θέμα, να το καταλάβουμε, να μην το πούμε απλώς για τους τύπους. Βεβαίως, εδώ συγκεντρωθήκαμε για να αναπτύξουμε τους φιλοσόφους της κλασικής εποχής και κυρίως τον Αριστοτέλη. Επειδή όμως εγώ γεννήθηκα φυσικό μαθηματικός από τη φύση, μου προτίμησα και μελέτησα περισσότερο τον Ηράκλειτο. Ο Ηράκλειτος ονομάζεται σκοτεινός φιλόσοφος, τον ονόμασαν στην εποχή του. Γιατί έλεγε μερικά πράγματα τα οποία δεν ήταν κατανοητά στους ανθρώπους. Το ένα, όπως γνωρίζετε, είπε τα πάντα είναι. Αυτό για τότε ήταν ακατανόητο. Το άλλο που είπε οι άνθρωποι δεν σκέφτονται ούτε όταν πιστεύουν ότι σκέφτονται. Μα είναι δυνατόν να είναι αυτό φιλοσοφία? Θα ασχοληθούμε λίγο με το δεύτερο. Οι άνθρωποι δεν σκέφτονται όταν πιστεύουν ότι σκέφτονται. Μερικά παραδείγματα, 2-3 θα πούμε, και ο καθένας από εμάς και με αυτά που ξέρει θα κάνει την δική του σύνθεση και θα βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Εάν πάμε σε ένα γήπεδο ποδοσφαίρου, παίζει Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, σφυρίζει ο διαιτητής πέναλτι. Και κάθονται δύο φανατικοί, ένας Παναθηναϊκός, ένας Ολυμπιακός, ο ένας θα βρίσει τον διαιτητή και ο άλλος θα χειροκροτήσει. Αυτοί σκέφτησαν για να βγουν να βάλουν αυτό το συμπέρασμα ο καθένας. Εσωτερικά, από το ένστικτο αντέδρασαν. Ένα άλλο απλό παράδειγμα. Παίρνουμε 5 φανατικούς ιερείς, 5 διαφορετικών θρησκειών και τους βάλουμε σε ένα στρόγγυλο τραπέζι. Μεταξύ τους χωρίσματα που να μην έχει ο ένας τον άλλον και να μην υπεριάζει ο ένας τον άλλον. Παρουσιάζεται ένας από εμάς και τους λέει: ακούστε κύριοι, αυτά που είναι πάνω στη γη, φύσης, τέτρα, ζώα και άνθρωπος δεν τα γέννησε κανένας ουσιαστικά. Τα γέννησε η φύση φυσιολογικά. 10 λεπτά να σκεφτείτε και στο χαρτί που έχετε μπροστά σας γράψτε τις γνώμες σας. Πιστεύετε ότι θα γράψει κανένας ή θα σκεφτεί εάν αυτό που είπε ο κύριος αυτός έχει κάποια επιστημονική ή λογική σκέψη? Όχι. Θα απαντήσει ανάλογα με το πώς πιστεύει ότι ο Θεός ο δικός του έφτιαξε την φύση, τα ζώα και τον άνθρωπο. Τώρα θα πάμε λίγο πιο κάτω. Πώς απαντούμε οι άνθρωποι για κάτι, ένα γεγονός ή για μία ιδέα που ανέπτυξε ένας συζητητής μας? Η απάντησή μας είναι βγαλμένη από μία πλάκα φιλμ διπλοτραβηγμένη. Δηλαδή, οι παλιές φωτογραφικές μηχανές, όπως ξέρετε, έβγαζες μία φωτογραφία, τη γύριζες με το χέρι, την πλάκα, και έρχονταν οι άλλοι και έβγαλες την άλλη φωτογραφία. Τώρα βέβαια αυτό γίνεται αυτόματα στις σημερινές. Επειδή εγώ από νέος είχα μανία με τις φωτογραφίες πάρα πολλές φορές, τύχηνα να ξεχάσω με την κουβέντα ή με αυτή το γύρισμα της πλάκας και τα έβαλα και δεύτερη φωτογραφία στην ίδια πλάκα. Η φωτογραφία αυτή ήταν να τη βλέπεις και να χαίρεσαι και να λυπάσαι. Διότι παρουσίαζε διάφορες εικόνες, τη μία πάνω στην άλλη, και έκανε ένα καινούργιο τοπίο, αν είχε τραβήξει δύο τοπία. Το ίδιο κάνει και η λογική μας σκέψη όταν θέλει να απαντήσει σε μία ερώτηση που της κάνατε ή να κλείνει κάτι, ένα γεγονός. Ποιο είναι το ένα τοπίο και ποιο είναι το άλλο που προβάλλουν συγχρόνως στη συνείδησή μας και από εκεί το μείγμα αυτό αποφαινόμαστε, αν αυτό είναι ορθόν ή είναι λάθος. Το ένα είναι το τοπίο του υποσυνείδητου. Το υποσυνείδητο, το ένστικτο, προβάλλει αμέσως όταν ακούσει κάτι και που στηρίζεται στο εγώ.
το συμφέρον, τις ιδέες που έχουμε θεσπίσει ως ορθές. Άλλες έχει θεσπίσει ο χριστιανός ως ορθές, άλλες ο Μωαμεθανός, άλλες ο Ιουδαίος. Καθένας έχει τις δικές του ορθές ιδέες. Το ίδιο είναι και για την φιλοσοφία. Και εδώ σήμερα ακούσατε. Άλλος στήριξε περισσότερο τον Πλάτωνα, άλλος τον Αριστοτέλη. Άρα τις ιδέες που έχουμε, την ζωή που ζήσαμε από μικρά παιδιά μέχρι τη στιγμή, δηλαδή, τι παραστάσεις έχουμε, τι γήπες, τι χαρές περάσαμε, τι έχουμε λοιπόν όλα αυτά, το υποσυνείδητο τα προβάλλει, χωρίς εμείς να το αντιληφθούμε στην λογική επιφάνεια, την κριτική επιφάνεια του μυαλού μας, και βάσει αυτών θα αποφασίσουμε, αλλά συγχρόνως επεμβαίνει η λογική, η οποία έχει τα μαθήματά μας, την αρετή μας, το ήθος μας κλπ. Και εμπλέκονται οι δύο εικόνες και από αυτές τις δυο θα βγάλουμε το συμπέρασμά μας. Ποιο νικάει αυτά δυο? Συνήθως το υποσυνείδητο. Και όταν νικάει το υποσυνείδητο, κύριε, απαντούμε σαν ζώα και δεν σκεφτόμαστε. Άλλο οι σκέψεις και άλλο μια διαδικασμένη απάντηση για κάτι το οποίο αντικρίζουμε. Και αυτά ας τα φέρουμε και στη σημερινή ζωή μας, να δούμε τι περίπου μπορούν να είναι. Και δύο χρήσιμα παραδείγματα από τη σημερινή ζωή. Σε λίγες μέρες γίνονται εκλογές. Ο ελληνικός λαός θα αποφασίσει για την τύχη του και τα τύχη των παιδιών του και των αγωνιών του, των απογόνων του. Θα σκεφτεί να πάει στην κάλπη για να ψηφίσει ή θα ψηφίσει βάσει του ενστίκτου και του συναισθήματος, το οποίο συναίσθημα ρυθμίζει όλη τη κυβερνήτη της ανθρωπότητας με τα διάφορα τρίκ τα οποία κάνουν, τους φόβους, τις απειλές, τα ταξίματα, δημιουργούν δικιά τους ψυχολογία. Και θέλετε να δείτε εάν δημιουργούν δικιά τους ψυχολογία ή δεν δημιουργούν. Πριν από μερικά χρόνια, κύριε, πρόκειται να γίνει στην Κύπρο δημοψήφισμα για το σχέδιο ΑΝΑΝ. Αν θυμάστε τότε, και θέλετε να κρίνετε αντικειμενικά, όλη η ανθρωπότητα και ο ΟΗΕ έπεσε επάνω στους Κυπρίους να ψηφίσουν ναι. Οι Κύπροι όμως, όχι. Και όλοι περιμέναμε να καταστραφεί η Κύπρος. Γιατί έτσι μας είπαν. Ότι αν οι Κύπροι δεν ψηφίσουν ναι, η Κύπρος θα καταστραφεί. Καταστράφηκε η Κύπρος ή εσώτη. Διότι το σχέδιο ΑΝΑΝ προέβλεπε ανώτατο δικαστήριο που θα έγινε τις διαφορές μεταξύ Ελλήνων Τούρκων, το οποίο θα διόριζαν οι Άγγλοι με το ΟΗΕ. Τα όλα είναι δηλαδή Άγγλους θα είχαν να τους δείχνουν οι Κύπροι σήμερα, αν ψήφισαν ναι στο σχέδιο ΑΝΑΝ, όπως τους εποδείχνει και η ελληνική κυβέρνηση, αν θυμάστε, και όλη η Ευρώπη και όλος ο κόσμος. Η ιστορία επαναλαμβάνεται σήμερα για τις 17 Ιουνίου, κύριοι. Για τις 17 Ιουνίου, κύριοι, σας λέω ότι εάν δεν ψηφίσετε να βγάλετε κυβέρνηση, δεν θα τα καταστρέφετε. Θα σας βγάλουμε από το εδώ, θα πάτε στη δραχμή, θα κάνετε εκείνο, θα πάθετε εκείνο, θα πάτε το άλλο. Και κανείς σας, εάν συμβαίνει στους Ευρωπαίους να πάθει μια τέτοια ζημιά η Ελλάδα. Στην Γερμανία, κύριε, δεν το συμβαίνει. Γιατί θα πάει ντόμινο. Θα ακολουθήσει η Ισπανία, η Ιταλία, η Πορτογαλία, πάει η Ευρώπη. Το συμφιλική του Ρόθιλ. Από όποιος διάβασε την αρισταρχία το βίντεο μου, η Ευρώπη είναι κυκλική του Ρόθιλ, το αποδεικνύουν απόλυτα και για να γίνει πρωθυπουργός στην Ευρώπη πρέπει να εγκρίνει το γραφείο του Ρόθιλ και τους κυρίους υπουργούς που αναλαμβάνουν και τις τράπεζες και τα πάντα. Και τα βγάζει μέσα από τη Λέσχη Μπίλτεμπεργκ. Η Λέσχη Μπίλτεμπεργκ δεν είναι στο Άγγελιο όπως οι άλλες. Η Λέσχη Μπίλτεμπεργκ είναι προσωπική οργάνωση του Ρόθιλ για να διοικεί την ανθρωπότητα. Άλλο η ΣΤΟΑ, μασονική που ξέρετε και τα λοιπά, και άλλο η Μπίλτεμπεργκ. Και στη χώρα μας, αυτοί που ανεβαίνουν στις ψηλές καρέκλες είναι της Μπίλτεμπεργκ. Η πάγινη του Ρόθιλ. Μπράβο. Και τώρα, ένα-δυο ερωτηματάκια απαντήστε ο καθένας στην ψυχή του. Ποιος είναι ιδιοκτήτης των μεγάλων κέντρων μαζικής ενημερώσεως, μαζικής αποβλακώσεως, των μεγάλων καναλιών? Είναι οι εργάτες, είναι οι φτωχοί ή είναι το κεφάλαιο? Απαντήστε στον εαυτό. Δεύτερη ερώτηση.
οι ιδιοκτήτες των καναλιών, όποιος και αν είναι ο ιδιοκτήτης ή ιδιοκτήτης των καναλιών, προβάλλουν για προσωπικότητες για τις εκλογές και μας συστήνουν να ψηφίσουμε τους εχθρούς των, να ψηφίσουμε αυτούς που μας λένε αλήθεια ή αυτούς που υπηρετούν τα συμφέροντά τους. Ένας όλος κύριοι προβάλλουν αυτούς που υπηρετούν τα συμφέροντά τους. Αν λοιπόν τα συμφέροντά τους υπηρετούν, τότε θα πάμε στο προηγούμενο ερώτημα. Ποιοι θα έχουν τα κανάλια αυτά, οι εργάτες και οι φτωχοί? Άρα να ψηφίσουν αυτούς που μας προβάλλουν τα κανάλια. Αν όμως αυτά τα μέσα δεν τα κινούν και δεν τα διοικούν οι εργάτες και οι φτωχοί, αλλά το κεφάλαιο, τότε όσοι Έλληνες ψηφίσουν αυτούς που προβάλλουν τα κανάλια είναι οι ηλικοί το λιγότερο. Δεν σκέφτονται καθόλου. Θα γίνει αυτό το οποίο έγινε με την Κύπρο. Μα άμα δεν ψηφίσουμε, τότε θα καταστραφούμε. Μπα, δεν θα καταστραφούμε εκεί. Με κανέναν τρόπο. Αλλά θα αναγκαστούν οι κατακτητές να αλλάξουν μέθοδο διοικήσεως. Και ενώ με την πρώτη εκλογή που κάναμε, λίγο τους έτριξε ο ελληνικός λαός στα δόντια και πριν δεν δεχόταν αναθεώρηση του μνημονίου, τώρα δέχονται επίσημα οι Ευρωπαίοι αναθεώρηση του μνημονίου. Αν και τώρα τους ξανατρίξει τα δόντια, θα πούν παιδιά, ξεχάσαμε και το είχαμε βάλει το μνημόνιο, αφήστε το παστοριάδο, δεν το χρειαζόμαστε. Και δεν θα γίνει καταστροφική. Η καταστροφολογία χρησιμοποιείται βάσει της μεγάλης μεθόδου που χρησιμοποιείται και κεφάλαιο για να λύσει την ανθρωπότητα, σοκ και δέος. Δημιουργούν σοκ, δημιουργούν φοβία, δημιουργούν κύκλο και εκμεταλλεύονται το δέος, το οποίο δημιουργεί η κατάσταση αυτή για να διοικούν τυφλά την ανθρωπότητα. Απλά πράγματα κύριοι, αλλά το σκεφτόμαστε. Τόσο απλό είναι, άμα σκεφτούν τόσο απλά οι Έλληνες, μα τι να ψηφίσουν. Τρεις περιπτώσεις είναι για τις ερχόμενες εκλογές που θα ψηφίσουν οι Έλληνες. Πρώτον, να ψηφίσουν αυτούς που μας λέει το κατεστημένο. Τα τηλεοράσεις. Για να σε πούμε. Εάν ψηφίσουμε αυτούς οι κύριοι, τότε να είστε βέβαιοι ότι την Ελλάδα τη θάψατε για πάντα. Τη θάψαμε την Ελλάδα κύριοι. Δεν θα υπάρχει Ελλάδα μετά από το 2023. Διότι αυτοί θα εκτελέσουν, είναι τυφλά όργανα του κατεστημένου και θα εκτελέσουν τυφλά τις εντολές τους. Ποιος δεν εκτέλεσε τυφλά τις εντολές τους. Προωθούν δυο. Έναν αριστερά, έναν δεξιά. Θα πάρουμε τον αριστερό. Τι έλεγε μέχρι πριν λίγο καιρό, ζήτω οι μετανάστες έξω από το μνημόνιο, ρίχνουμε το μνημόνιο κλπ. Τώρα που πλησιάζει για να ανέβει για να τον κάνουμε πρωθυπουργό, τι λέει? Όχι εκείνα, τώρα θα ελέγξουμε τους μετανάστες κλπ. Και το μνημόνιο θα το διαπραγματευτούμε. Θα το διαπραγματευτούμε κύριε, τι θα πει? Θα αλλάξουμε μερικές λέξεις και θα κοροϊδέψουμε το λαό μας να πούμε ότι εμείς οι άντρες οι μεγάλοι το αλλάξουμε. Θα βάλαμε με άλλες φράσεις, με άλλα λόγια το ίδιο πράγμα. Άλλους καταργούμε και άλλο διαπραγματευόμαστε το μνημόνιο εκεί. Ο άλλος τι έλεγε? Κάποτε το πήρε κάποιος από αμούστακο παιδί, το έκανε υπουργό πρωτοκλασσά των εξωτερικών. Αμέσως άνοιξε τα σύνορα με την Αλβανία και εν συνεχεία να έρχονται οι λαθρομετανάστες και οι μετανάστες στην Ελλάδα. Εκείνος άνοιξε τα σύνορα. Μέχρι τότε δεν επιτρέπεται. Αργότερα έριξε τον πρωθυπουργό του γιατί αυτή ήταν η εντολή. Αργότερα δεν τα έπαιζε καλά με το μνημόνιο ο Γεωργάκης, πήγε να τον ενισχύσει. Δηλαδή τώρα να δώσουν άλλη δουλειά, τι κάνει? Δεν την κάνει εκεί. Δεν μην το συνηθίσεις, άμα το συνηθίσεις τέλεις. Όποια δουλειά είναι όσο να το συνηθίσεις. Και συνήθισες πάει. Τελείωσε. Επομένως, ο ελληνικός λαός αυτή τη φορά δεν πρέπει να ψηφίσει ούτε με το συναίσθημα, ούτε με το υποσυνείδητο, με το κτηνόδος. Αλλά με τη λογική μου. Να σκεφτεί λογικά ποιο είναι το πραγματικό συμφέρον του κόμματος αυτού. Μία είναι να φύγεις, μία είναι να ψηφίσουμε τελείως τα αντίθετα. Τι? Ένα λεπτό. Τελείως τα αντίθετα. Τελειώνω, σε 2 λεπτά τελειώνω. Τελείως τα αντίθετα. Να βάλουμε τα δύο άκρα
ΚΚ και ακροδεξιούς με 50% απάνω. Ναι, φοβηθήκατε όλοι. Δεν γίνεται, κυρία μου, ούτε κομμουνισμός ούτε βασισμός στην Ελλάδα με το βήμα που είναι. Αυτοί που ψηφίζουν σε αυτά είναι διαμαρτυρόμενοι άνθρωποι, οι οποίοι εκδηλώνουν τη διαμαρτυρία τους με τον τρόπο αυτό. Και οι αρχηγοί αυτών των κομμάτων ξέρουν ότι δεν μπορούν. Και υπάρχει και μια τρίτη λύση, η οποία είναι η λογικότερη, και αυτό την άφησα τελευταία και εγώ είμαι υπέρ αυτής της λύσεως. Εάν ο ελληνικός λαός θέλει να σωθεί, θα πρέπει ως την προηγούμενη εκλογή, όσα κόμματα πήραν 10 και άνω τα 100, να τους δώσει κάτω το 10%. Και όσα ήταν μικρά, να τους δώσει απάνω. Θα τραβήξουν. Τότε τι θα γίνει, να σας πω κύριε. Υπάρχουν δύο κυβερνήσεις οι οποίες δημιουργήθηκαν το Δεκέμβριο που μας πέρασε. Αυτό θα το προσέξετε καλά που θα πω τώρα και τελειώνω. Δεν έχω άλλο παράδειγμα. Μία κυβέρνηση είναι η στρατιωτική. Και μία είναι αυτούς που λέμε των προσωπικότητων. Εάν αποφασίσετε, αγαπητοί μου κοσμοκράτορες, να χρησιμοποιήσετε τη στρατιωτική κυβέρνηση στην περίπτωση που δεν βγει κυβέρνηση στις 17 Ιουνίου, να γνωρίζετε, σας γνωρίζω, αυτό το λέω σε αυτούς τώρα, να ξέρετε ότι αυτά θα βγουν στην τηλεόραση, θα βγουν οι ομιλίες αυτοί, γι' αυτό υπάρχουν. Λοιπόν, για να την μάθει ο ελληνικός λαός. Δεν είναι το τραγούδι του Πεταδόλη, δεν είναι ο περσινός καιρός, ο φετινός χειμώνας. Και στο να κάτσει χρόνιμα πολύ ταπεινωμένα. Το 1967, κύριε, επειδή ήμουν αξιωματικός στην ενεργεία και δραστήριος, γνώριζα ότι αν το 85-90% των αξιωματικών πίστευαν ότι η στρατιωτική κυβέρνηση εργάζεται για την πατρίδα και θα έσουν την πατρίδα. Και από τους στρατιώτες ένα 70 με 75% πίστευαν αυτό. Σήμερα, αγαπητοί μου κοσμοκράτορες, το 90% των αξιωματικών πιστεύουν ότι την κυβέρνηση την οποία ετοιμάζεται να βάλετε στο σβέρκο του ελληνικού λαού στις 18 Ιουνίου είναι η κυβέρνηση του κεφαλαίου και τη μισούν. Και από τους στρατιώτες τη μισούν το 90%. Μην το τολμήσετε, θα μετακυλήσετε τη χώρα μου, είναι κρίμα. Τα γνωρίζω καλά, διότι γνωρίζετε αγαπητοί κατακτητές ότι το 1979 και 80 συμμετείχα στην μυστική οργάνωση του ΓΔ την οποία είχατε ετοιμάσει εάν αποτύχανε τις εκλογές τότε ο Ανδρέας ο Παπανδρέου να μπει ως υπηρεσιακή κυβέρνηση και 18 μήνες να καλλιεργήσει το κλίμα. Έτσι είναι μυστικά αυτά κύριε τα οποία τα λέω με βία η παρησία είναι σωστά. 100% σωστά. Και ζουν οι άνθρωποι. Είναι του αρχηγού τον οποίο τέλειωσε μετά από γύρω. Λοιπόν, γνωρίζετε λοιπόν ότι τότε επέτυχε σε εκλογές ο Ανδρέας και δεν χρησιμοποιήθηκε αυτή η κυβέρνηση. Σήμερα όμως ενδέχεται να μην βγουν τα αποτελέσματα όπως τα θέλετε και να χρησιμοποιήσετε μία από τις δυο. Ή τη στρατιωτική ή την άλλη. Ναι, τελειώνω. Ναι, επιστημονικό ρε, το ξέρω. Όχι πολιτικό. Ναι, λοιπόν. Και τελειώνω κύριε εδώ, αν γίνει οτιδήποτε να γνωρίζουν και οι προσωπικότητες όταν αναλάβουν ότι η Ελλάδα θα απελευθερωθεί γρήγορα και θα δώσουν λόγο. Γι' αυτό ας προσέχουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ.